Σύνταγμα έχουν προσθέσει ότι σε περίπτωση, λέει, ταραχών μπορούν να καλέσουν στη μονάδα άμεση επέμβαση του ΝΑΤΟ για να επιβάλλει τη δημοκρατία. Λοιπόν, άρα δεν μας απασχολεί ο τρόπος με τα όπλα. Μπορούμε να τους αντιμετωπίσουμε χωρίς να αρχιθεί σταγόνα αίμα, σταματώντας να πληρώνουμε. Αλλά όχι αυθαίρετα. Δεν σταματάω να πληρώνω έτσι αυθαίρετα. Με βάση τον τάδε νόμο, στην κάθε περίπτωση. Όπως σας τα είπαμε σήμερα. Δεν μπορούν να μας ακουμπήσουν. Εδώ και 3 χρόνια εγώ τους αποκαλώ δημοσίως, εγγράφος και επωνύμως, καταχραστές και απατεώνες. Ούτε μία μήνυση, ούτε μία αγωγή, ούτε τίποτα. Βλέπετε λοιπόν ότι όταν έχουμε τα όπλα, τα ίδια όπλα, γιατί με νόμους έρχονται και δικαστικές αποφάσεις να μας τα πάρουν, δεν μπορούν να μας κάνουν τίποτα. Γιατί αν τολμήσουν και κάνουν, θα ακυρώνουν τις ίδιες πράξεις δικές τους. Αν πούνε ότι δεν ισχύει ο νόμος που λέγουμε για μας, που λέμε εμείς δηλαδή, ακυρώνουν την ίδια τους την πράξη. Ταμείο που έχει ενοποιηθεί με κάποιο άλλο. Το ίδιο πράγμα έτσι. Θα βάζουμε και τα δύο. Μια ερώτηση. Με βάση αυτή την εξασέλη που έχετε φτιάξει, το οποίο θα προχωρήσετε σε κάποια αγωγή και η οποία, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, για να εκδικαστεί θα πάρει 1-2 και ίσως και παραπάνω χρόνια. Για την εφορία μιλάτε. Μιλάω γενικότερα για τις τράπεζες που είπατε στην αρχή και δεν ξέρω. Είναι λίγο διαφορετικά. Ας πάρουμε την πρώτη περίπτωση, άλλωστε δεν θα καταλάβουμε. Για τις τράπεζες, για την αγωγή. Ναι. Έχετε σκεφτεί την περίπτωση που προχωρήσουν σε νομοθετική προσαρμογή έτσι ώστε μέχρι να φτάσετε στην τελική ημερομηνία της δίκης θα την τάξουμε από την μέρα? Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχάς, όπως σας είπα, η καταγγελία έχει μετατραπεί σε μήνυση για ασκάτη προδοσία και είναι στη Βουλή ήδη. Ουσιαστικά έχει κριθεί δηλαδή το συγκεκριμένο δικαστικά. Δεύτερον, μαζί με την αγωγή, θα καταθέσουμε και ασφαλιστικά μέτρα για να μπλοκάρουμε κάθε περιουσιακό στοιχείο. Γιατί δεν θα είμαστε οι μόνοι που θα διεκδικούμε τα συγκεκριμένα, όταν όλος ο κόσμος αρχίσει και καταθέτει, πώς θα αποζημιωθούμε όλοι μας. Άρα τα ποσά που θα πρέπει να πληρώσουν θα είναι τεράστια και κατευθείαν θα προχωρήσουμε και σε λήψη ασφαλιστικών μέτρων για να μπλοκάρουμε τα περιουσιακά τους στοιχεία. Δεύτερον, να βγάλουν νομοθετική ρύθμιση που να λέει τι, ότι ακυρώνουν το τάδε effect που δώσαν τόσα δις στις τράπεζες, μα τα λεφτά τα πήραν. Και όχι μόνο τα πήραν. Ήδη, τι έχω τώρα, Απρίλιο. Ναι, ήδη από τις αρχές του μήνα αυτά έχουν διπλώσει όλα τα λεφτά. Δηλαδή, τα πρώτα 23 δις μπήκανε στο χρέος. Τα υπόλοιπα τα δώσανε το 9, μπήκαν το 12 στο χρέος. Το 10 δώσανε 50, αυτά τα 50 θα μπαίνανε το 13. Δεν τα βάλανε όμως γιατί μιλάγανε για πλεόνασμα. 90 δώσανε το 11, θα μπαίνανε το 14 και τα τελευταία 70 που δώσαν το 12 λίγο τώρα, το 15. Όλα αυτά έχουν αλλάξει με καινούργια ομόλογα. Εκτός από τα εξάρτητα. Πάει πιο πίσω. Τι να πω, ότι δεν ισχύουν τα ομόλογα, άρα δεν υπάρχουν φόροι για εμάς. Πριν μερικούς μήνες είχαμε μαζευτεί κάποια μέλη της αντίστασης και είχαμε δώσει στο ΔΕΔΕ κάποια εξώδικα. Ναι. Ήρθαν γρήγορα κάποιες απαντήσεις. Τώρα ακριβώς δεν θυμάμαι, αλλά θεωρώ ότι δεν ήταν κάτι θετικό προς εμάς. Οι απαντήσεις που ήρθαν είναι αόριστες. Επειδή ξέραμε ότι θα δοθούν διαφορετικές απαντήσεις από το κάθε υποκατάστημα, γιατί ορισμένοι διευθυντές υποκαταστημάτων κάνανε το λάθος και απαντήσαν ήδη. Αντί να τα στείλουμε στα κεντρικά να απαντήσει η κεντρική διοίκηση. Τώρα που έχουμε μαζέψει όλων αυτών των ειδών τις απαντήσεις, θα ετοιμάσουμε τη δικιά μας ανταπάντηση, την οποία θα την πάρουμε. Οι οποίες απαντήσεις που τους στείλανε είναι γενικές και αόριστες. Εμείς τους λέμε 1, 2, 3 πράγματα συγκεκριμένα και αυτοί απαντάνε γενικά και αόριστα. Δεν υπάρχει γενικά και αόριστα. Θα πάμε στο δικαστήριο. Λοιπόν, εμείς θα λέμε τάδε effect, τάδε νόμος και αυτοί θα είναι γενικά και αόριστα. Ας λένε. Και κάτι άλλο. Αυτό τον καιρό μας καλούν με καινούργια νομοθεσία να κάνουμε αυτές τις 100 δόσεις κλπ. Σε ασφαλιστικά εφορία. Τι προτείνετε και εμείς πρέπει να κάνουμε για να ακολουθήσουμε?
σταματάμε να πληρώνουμε. Δεν κάνουμε καμία ρύθμιση. Καμία. Τίποτα. Ούτε στην εφορία, ούτε στα ασφαλιστικά ταμεία, ούτε σε κανένα. Δεν πληρώνουμε κανέναν. Τους έχεις πιάσει με τη μεγαλύτερη απάτη όλων των εποχών παγκοσμίως σε βάρος σου και θα δεχτείς να τους πληρώνεις. Είναι σαν να λες ότι καλά μου κάνετε. Απλά είναι τα πράγματα. Δεν είναι θέμα πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. Φαντάζομαι ότι αυτό δεν ισχύει για τις ασφαλιστικές εισφορές των επιχειρήσεων που χρωστάνε στο κράτος ή για το ΦΠΑ, γιατί είχαν μια διαφορετική αντιμετώπιση. Το μόνο που δεν καλύπτει το εξώδικο προς την εφορία είναι το ΦΠΑ. Γιατί ο ΦΠΑ δεν είναι δικός μας φόρος. Έτσι είναι λεφτά που παίρνουμε. Οι ασφαλιστικές εισφορές που πληρώνουν οι εργοδότες, πάλι το ίδιο. Ναι, εκεί όμως σε συνεργασία με τους εργοδότες μπορεί να γίνει το ακόλουθο. Με τους εργαζόμενους, μάλλον οι εργοδότες με τους εργαζόμενους, μπορεί να γίνει το ακόλουθο. Να καταθέσουν από κοινού μια δήλωση, την οποία δεν έχουμε βγάλει ακόμα στον αέρα, στην οποία λέμε με την σύμφωνη υπογραφή του εργαζομένου ότι τα λεφτά έχουν παρακρατηθεί μέχρι να μας αποδείξει, κύριε Ίκα, ότι έχεις όλα τα προηγούμενα λεφτά που σου έχω δώσει για τους εργαζόμενους μου μέχρι τώρα, τα οποία δεν τα έχεις. Δηλαδή το ίδιο το λέμε με λίγο διαφορετικό τρόπο από ότι αν πάμε Αυτό είναι έτοιμο. Δεν είναι έτοιμο ακόμα, σε λίγο θα είναι. Και μια τελευταία, οι δεσμεύσεις που κάνουν στους λογαριασμούς είναι νόμιμες. Προσέξτε. Οι δεσμεύσεις, οι κατασχέσεις, οι πληστηριασμοί, η αναγκαστική ίσπραξη γενικότερα γίνεται με βάση τον κώδικα ίσπραξης δημοσίων εσόδων, το ΚΕΔΑ. Ο κώδικας ίσπραξης δημοσίων εσόδων λέει τα εξής. Ακατάσχετα λέει είναι η μισθή, συντάξη και επιδόματα μέχρι 1.500 ευρώ και από εκεί και πάνω η εφορία μπορεί να πάρει μόνο το 1/4. Δηλαδή, αν έχουμε ένα μισθό 2.000, τα 1.500 είναι ακατάσχετα και από τα 500 παραπάνω μπορεί να πάρει μόνο τα 125. Δηλαδή, στα 2.000 θα πάρει τα 125 ευρώ η εφορία. Εδώ έχουν παρουσιαστεί περιπτώσεις στις οποίες η εφορία έχει στείλει εντολές δεσμεύσεως στις τράπεζες και για 300 και για ό,τι ποσό μπαίνει μέσα στους λογαριασμούς. Ή δεσμεύει αγροτικές επιδοτήσεις ή λεφτά που μπαίνουν μέσα σε τραπεζικούς λογαριασμούς ελεύθερων επαγγελματιών κλπ. Εκτός όμως από τους μισθούς, συντάξεις και επιδόματα, που είναι ακατάσχετα με τον τρόπο που σας είπα, ο κώδικας ίσπραξης δημοσίων εσόδων λέει και τα εξής. Ακατάσχετα είναι τα προσωπικά μας αντικείμενα, ρούχα, κρεβάτι, πλυντήριο, κουζίνα και τα μέσα και εργαλεία που είναι απαραίτητα για να ολοκληρώσουμε την εργασία μας, για να μπορέσουμε να πληρώσουμε τους φόρους. Όταν λοιπόν το κράτος έχει κάνει υποχρεωτική τη διακίνηση μέσα από τους τραπεζικούς λογαριασμούς των χρηματικών συναλλαγών, άρα ο τραπεζικός λογαριασμός έχει καταστεί μέσο και εργαλείο της δουλειάς. Εάν λοιπόν μου το δεσμεύσει εμένα η εφορία για να κρατήσει από εκεί λεφτά, σημαίνει ότι με εμποδίζει να παράγω εισόδημα για να πληρώσω τους φόρους, αλλά βασικός υπεύθυνος είναι ο εφοριακός που έστειλε την εντολή και δέσμευση του λογαριασμού. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν έχουμε ετοιμάσει μια δήλωση, την οποία καταθέτουμε αφενός στην εφορία και του εξηγούμε με απλά λόγια του εφοριακού τα συγκεκριμένα και μια ανάλογη δήλωση που καταθέτουμε στην τράπεζα και τους λέμε ότι εάν και εσύ δεν αποδεσμεύσεις είσαι συνεργός στη συγκεκριμένη παρανομία και θα κινηθώ εναντίον σου. Και μέχρι τώρα στις περιπτώσεις που έχουμε κάνει έχει γίνει η άρση της δεσμεύσεως των λογαριασμών. Αυτό λοιπόν ακολουθούμε. Όπως βλέπετε, ό,τι και να κάνουν είναι παράνομο σύμφωνα με τους νόμους που έχουν ψηφίσει οι ίδιοι. Αυτούς ακολουθούμε και ζητάμε την εφαρμογή τους. Αν δεν ζητήσεις την εφαρμογή τους από μόνοι τους, οι νόμοι δεν εφαρμόζονται. Θα μου επιτρέψετε να συμπληρώσω κάτι από στοιχεία που μου ήρθαν εντελώς τυχαία, γιατί εγώ τυχαία είμαι και δημοσιογράφος ερευνητής περιπτώσεων παράβασης καθήκοντος και επιλεκτικής εφαρμογής των νόμων και μου στέλνουν κάποια πράγματα χωρίς να κουραστώ ιδιαίτερα. Λοιπόν, έχω κάποιο πίνακα εδώ, είναι από στοιχεία που προκύπτουν από κάποια ερώτηση που έκανε στη Βουλή ο κύριος Μητρόπουλος, ο βουλευτής, 4 Αυγούστου του 2012, το έγγραφο. Επενδύσεις, λέει ο πίνακας, των ασφαλιστικών ταμείων σε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου με θεματοφύλακα την Τράπεζα της Ελλάδος.
Και αναφέρει εδώ, μια και μιλάμε για το ΙΚΑ, η ΙΚΑ είναι ο κοινωνικών ασφαλίσεων πριν 1,4 περίπου δις, μετά 654 εκατομμύρια. Εξαφανίστηκαν 753 εκατομμύρια μόνο από το ΙΚΑ. Είναι το λεγόμενο κούρεμα που κάνανε στα ομόλογα το 12. Γιατί εκεί, το Μάρτιο του 12, πριν το κούρεμα, εμείς σαν κίνημα τότε, είχαμε στείλει εξώδικο στις διοικήσεις των ασφαλιστικών ταμείων, σε όλες, και τις είχαμε ενημερώσει, μην λάβετε μέρος στο κούρεμα, γιατί τα λεφτά είναι δικά μας. Δεν είναι του κράτους για να τα κουρέψετε. Με δικά μας λεφτά έχετε αγοράσει τα ομόλογα. Λοιπόν, οι διοικήσεις λάβανε. Με το εξώδικο λοιπόν που τους καταθέτουμε τώρα, τους λέμε και αυτό. Τότε σας είχαμε ειδοποιήσει, τους βάζουμε και ένα αντίγραφο μέσα του συγκεκριμένου εξωδίκου. Εσείς δεν μας ακούσατε, περιμένετε, σε λίγο έρχεται η αγωγή εναντίον σας γιατί μας χάσατε τα λεφτά μας. Περνάμε λοιπόν στην επίθεση. Τέρμα η άμυνα. Μέχρι εδώ έτσι. Ήθελα δύο ερωτήσεις. Αυτό που κάνουμε τώρα, που όταν κάποιος χρωστάει, δεν του έρουν την φορολογική ενημερότητα και την ιατροφαρμακευτική περίπτωση. Ναι. Αλλά αυτοί τα χρεώνουν μέσα. Αυτό όταν γίνει το δικαστήριο και αυτά, πρέπει να τα βγάλουν, έτσι. Δεν τα βγάζουν όμως. Τώρα όμως υπάρχουν δικαστικές αποφάσεις που υποχρεώνουν τα ταμεία, ακόμα και αν δεν πληρώνει κάποιο ασφαλισμένο στις εισφορές, να του παρέχουν νοσοκομιακή περίθαλψη. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, για να σας πω πολύ απλά, ο νόμος με τον οποίο έχουν ιδρυθεί τα ασφαλιστικά ταμεία, που είναι και καταστατικό τους, συνήθως το άρθρο 2-3, εκεί στην αρχή δηλαδή, λέει ότι σκοπός του Ταμείου του Ασφαλιστικού είναι η παροχή σύνταξης και περίθαλψης των ασφαλισμένων και στα μέλη της οικογένειάς του. Πουθενά σε ολόκληρο τον νόμο δεν λέει ότι η σύνταξη και η περίθαλψη θα παρέχεται με την προϋπόθεση ότι θα πληρώνονται εισφορές. Έχουν βγάλει υπουργική απόφαση με την οποία λένε ότι αν πληρώνεις εισφορές θα σου παρέχεται περίθαλψη και σύνταξη. Αυτή όμως η υπουργική απόφαση, όπως καταλαβαίνετε, παραβιάζει τον νόμο που είναι και καταστατικό ιδρύσεως του Ασφαλιστικού Ταμείου και είναι παράνομο. Αυτή λοιπόν με συγκεκριμένο έγγραφο τη θέτουμε εν γνώση των διευθυντών των υποκαταστημάτων των ταμείων που δεν θεωρούν τα βιβλιάρια, και εφόσον τους στέλνουμε το βιβλιάριο με δικαστικό επιμελητή και τους δίνουμε προθεσμία 3 ημέρες να το σφραγίσουν, εάν δεν το σφραγίσουν, κατευθείαν μείνει στο διευθυντή και αγωγή εναντίον του για την παραβίαση του καταστατικού του Ασφαλιστικού Ταμείου, του άρθρου που λέει ότι υποχρεωτικά πρέπει να παρέχει περίθαλψη. Αυτό κάνετε δηλαδή. Είναι καινούργια αίτηση. Συγκεκριμένο κείμενο, όπως και τα άλλα τα εξώδικα, έτσι έχουμε φτιάξει και τις συγκεκριμένες δηλώσεις. Σε λίγες μέρες θα έχουμε το πρώτο αποτέλεσμα το αν θα σφραγίσουν ή όχι σε τέτοια περίπτωση. Και το άλλη ερώτηση είναι ότι σαν ξεκίνημα όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραία και πολύ έξυπνα και καθυσυχαστικά. Αλλά στο τέλος τι γίνεται, δηλαδή γίνεται και το δικαστήριο. Τι γίνεται στο τέλος, ποιο τέλος? Ποια είναι η κατάληξη, δηλαδή εγώ θα πάρω τη σύνταξη, δηλαδή θα πάρω κάποια λεφτά από αυτό που έχω δώσει ως τώρα, τι γίνεται? Το ότι θα τα πάρουμε στο τέλος είναι γεγονός, δεν το συζητάμε. Γιατί θα τα πάρουμε? Γιατί έχουμε βρει που έχουν πάει όλα τα λεφτά. Εντάξει, να λέω όλα εντάξει, μπορεί να μην είναι 100%, το 90% το έχουμε βρει. Ένα απλό παράδειγμα να σας πω. Στις Μπαχάμες, που είναι η 10η χώρα σε ιδιωτικές μαρίνες στον κόσμο, έχει περίπου 1.125, θυμάμαι καλά το νούμερο. Οι 220 τόσο είναι ελληνικές. Είναι η πρώτη χώρα σε ιδιωτικές μαρίνες στις Μπαχάμες. Εκεί υπάρχει και ένα νησάκι, το οποίο το όνομα είναι Ελευθέρα, τη λέξη Ελευθερία. Σε αυτό το νησάκι επάνω έχουν βίλες μόνο Έλληνες πολιτικοί και επιχειρηματίες. Έχετε καταλάβει που έχουν πάει τα λεφτά που έχουν πάει? Σε ένα από τα μέρη, έτσι, δεν μιλάμε μόνο αυτά. Όπως καταλαβαίνετε, έχουμε βρει σχεδόν τα πάντα. Δεν κάνεις τίποτα διαφορετικό. Ακολουθείς την πορεία του χρήματος. Ακούτε, γιατί σας είπα ότι πρέπει να σκεφτόμαστε απλά. Ακούμε για τις λίστες. Λίστα Λαγκάρτ. Λίστα Λαγκάρτ, μάλιστα. Και οι άλλες λίστες. Τι τις χρειαζόμαστε τις λίστες? Όλα τα λεφτά βγαίνουν μέσα από την Τράπεζα της Ελλάδος.
Μπαίνει μέσα ο εισαγγελέας της Τράπεζας της Ελλάδας, παίρνει τις καταστάσεις όλων των εμπορμάτων και βλέπει ποιοι έχουν βγάλει λεφτά. Το γιατί δεν το κάνει είναι θέμα χρόνου να το κάνει. Όταν κάποιοι θα τον οθήσουν να το κάνει. Απλώς κάποια πράγματα πρέπει να γίνουν με συγκεκριμένη σειρά και τρόπο. 40 χρόνια μας στείνανε το συγκεκριμένο για να μας φέρουν σε αυτή την κατάσταση. Δεν υπάρχουν μαγικά ραβδάκια για να την αλλάξουν. Όταν πρόκειται για παράλληλη ασφάλιση, ΙΚΑ και ΤΕΒΕ, ο ασφαλισμένος πλέον ναι, και ΙΚΑ και ΤΕΒΕ. Έχουν προσμετρηθεί τα ένσημα του ΙΚΑ μόνο. Η ΤΕΒΕ δεν έχει προσμετρηθεί. Υπάρχει περίπτωση για τον ασφαλισμένο να υπάρξει απέτηση. Βεβαίως, αλλά θα πρέπει τα πάντα που κάνουμε σε αυτή την περίπτωση να τα κάνουμε γραπτά. Εντάξει, και να τα απαιτήσουμε. Με τον τρόπο που πρέπει. Γραπτά και μέσα από τους νόμους. Ή να συμψηφιστούν στη σύνταξη. Να γίνουν σύνταξη. Σας λέω τι γίνεται τώρα, την κάθε περίπτωση. Μισό λεπτό. Την κάθε περίπτωση. Είναι παράλληλο. Δεν συμψηφίζω. Αν είναι παράδειγμα, εγώ ήμουν ας πούμε υπάλληλος για ένα διάστημα. Μπορούμε να τα ζητήσουμε πίσω. Όπως υπάρχουν και περιπτώσεις που κάποιος ζήτησε να σταματήσει η ασφάλισή του και πήρε όλες τις προηγούμενες φορές που είχε καταθέσει όλα τα χρόνια. Έχουμε περίπτωση τέτοια τραπεζοεπαλλήλου. Εάν κάποιος στον ΟΑΕ, στο ΤΕΒΕ, καταθέσει για σύνταξη και το ποσό που μπροστά υποφίλει είναι περισσότερο από τα 20.000 που έχει βάλει αυτή σαν όριο. Ναι. Και τα ζητάει εφάπαξ τα χρήματα τα υπόλοιπα. Πώς γίνεται, τι μπορεί να γίνει. Προχωράμε γραπτά, όπως σας είπα, και λέμε στο συγκεκριμένο διοικητή του Ταμείου, δείξε μας πού το καταστατικό του ΟΑΕ λέει αυτό το πράγμα για να το εφαρμόσει. Συντάλλως, εγώ κινούμαι εναντίον σου. Ή δώσαμε όλα τα λεφτά που σου δώσει τα προηγούμενα χρόνια. Απειλούν ότι δεν σε βγάζει τη σύνταξη. Απειλούν με λόγια. Εμείς σας είπα, δεν πάμε με λόγια. Ό,τι λέμε το κάνουμε γραπτά. Τους καταθέτουμε λοιπόν συγκεκριμένο έγγραφο που τους λέμε ή συμψηφίζεις ή προχωράω εναντίον σου. Διάλεξε και πάρε. Τις οποιασδήποτε κινήσεις ή αντιρρήσεις δεν τις κάνει το καταστατικό του σωματείου. Τις κάνουν κάποιοι συγκεκριμένοι δημόσιοι υπάλληλοι που υπάγονται στο δημοσιοϊπαλλικό κώδικα, όπως ανέφερα προηγουμένως. Αρνούνται να εφαρμόσουν το δημοσιοϊπαλλικό κώδικα. Κινούμαστε εναντίον του. Μας το λένε με λόγια γραπτά. Θέλετε να γίνετε η δουλειά σας στο δημόσιο ή οπουδήποτε αλλού, όταν θα σας λέει οποιοδήποτε κάτι, θα του λέτε αυτό που είπες, δώστε μου γραπτά γιατί δεν ακούω. Έχω κουβαθεί, μόνο διαβάζω. Γραπτά, γράψτε μου την υπογραφή σου και το όνομα από κάτω. Να δείτε για πότε τελειώνει η δουλειά σας. Μόλις ζητήσετε αυτά που σας λένε να τα γράψετε. Και αν αρνηθούν κανένα πρόβλημα, φωνάζω την αστυνομία να καταγράψει το σημάδι και αρνείσαι αυτά που μου λες να τα γράψει. Άρα για να μην τα γράψεις πάνω απ' του μου λες κάτι παράνομο. Που δεν είναι μέσα σε εγκυκλίους. Δείξε μου. Ό,τι μου λες δείξε μου σε γραπτό σε εγκύκλιο. Θα σου πω να κάνει αίτηση. Είναι πρωτόκολλο, δηλαδή γνωστά τα. Κανένα πρόβλημα. Την κάνουμε την αίτηση. Δεν οφείλει να την ξέρει. Θα κινηθούμε μετά εναντίον. Εμείς δεν ζητάμε παράδοξα πράγματα, ζητάμε εφαρμογή των νόμων. Όταν στα διάρκεια ζητάω την αμήν πληρωμή, δεν μου δίνει την απόδειξη στο χαρτί μου αυτή. Εγώ όταν γράφω με πάσα αυτή λέξη παντός του δικαιώματος, δεν είναι την απόδειξη. Δεν πειράζει, παίρνουμε το μεγάλο το χαρτί, το μεγάλο το χαρτί που μας κόβει. Αυτό μας είναι αρκετό, δεν μας πειράζει αν δεν μας δώσει το μικρό χαρτάκι. Μερικοί πάλι τους δίνουν τα φώτα και δεν τις παίρνουν και με ρωτάνε τα επίθετα. Ας πούμε, είχα πει ότι με λένε τα Μουρίδης και λέει τα Μπουρίδης, τα Μουρίδης και μετά Χαμουρίδης που γράφει το χαρτί. Η κάθε εταιρεία των διοδίων ακολουθεί λίγο διαφορετική γραμμή από την άλλη. Εμάς δεν μας πειράζει. Το θέμα είναι να πάρουμε το δελτίο αδυναμίας πληρωμής γράφοντας με φύλαξη παντός νομίμου δικαιώματος. Αν και τις επόμενες μέρες θα ακούσετε τι θα γίνει με την Αττική Οδό. Να συμπληρώσω κάτι πάνω σε αυτό. Εφαρμόζουμε, όπως είπαμε, πιστά τους νόμους και αυτό ζητάμε και από αυτούς. Υπάρχει όμως νόμος που ψηφίστηκε προσφάτως, όπως έχετε διαπιστώσει σε διάφορα καταστήματα που πηγαίνετε για να κάνετε συναλλαγές, που λέει ότι ουδής δεν υποχρεούνται να πληρώσει το αντίτιμο οποιασδήποτε υπηρεσίας ή προϊόντος αν δεν έχει τον νόμο παραστατικό στα χέρια του.
Αν λοιπόν δεν σου έδωσε απόδειξη, αυτό από μόνο του με βάση τον νόμο αποδεικνύει ότι δεν χρωστάς πλέον διόδια. Η αγωγή σας στο ταμείο μπορεί να γίνει ακόμα για την διακοπή. Να σας ρωτήσω, αν έχει γίνει η ρύθμιση ήδη στην εφορία, μπορούμε να προχωρήσουμε όπως είπατε? Σταματάς να πληρώνεις και ακολουθούμε το συγκεκριμένο τρόπο. Βέβαια. Σχετικά με το ΙΚΑ, εγώ η δεύτερη χρονιά που σαν υπάλληλο, σαν είχα πολύ παραπάνω έξυπνο από τα 400 που αναγνωρίζουν το χρόνο του ΙΚΑ. Είχα 410. Αυτά τα 110 μπορώ να τα δείξω. Δεν το ξέρω. Τώρα πρέπει να το ρωτήσουμε σιγά με τον Ιαπωνό. Αν χρειαζόμαστε φορολογική ενημερότητα και ασφαλιστική ενημερότητα για να ανανεώσουμε την άδεια φροντιστηρίου, σχολείου, οτιδήποτε. Η φορολογική ενημερότητα, η ενημερότητα όπως λέγεται, το λέει και η λέξη. Δεν σημαίνει απόδειξη εξοφλήσεως. Σημαίνει ότι σου δίνει ένα χαρτί που σου λέει ότι αυτή τη στιγμή χρωστάς τόσα. Είναι υποχρεωμένοι να στο δώσουν το συγκεκριμένο χαρτί. Ο νόμος δεν μιλάει για απόδειξη εξοφλήσεως ή ρυθμίσεως. Λέει ενημερότητα. Τίποτα παραπάνω. Τι κάνουμε αν δεν μας το δίνουν και μας ζητάζουν λίστα για ρύθμιση για να μας το δώσουν? Την αστυνομία να καταγράψει το συμβάν ότι δεν μας παρέχει και για ποιο λόγο δεν μας παρέχει την ενημερότητα. Εντάξει. Μια ακόμα ερώτηση για τον εισαγγελέα που είπατε για την γραφή της Ελλάδος. Νωρίτερα, Ναι. να πάει επιτρέπεται αυτό, γιατί έχουμε διαβάσει διάφορα πράγματα που λένε ότι η μεταστατικότητα είναι εκτός από τη διαδικασία της Τράπεζας της Ελλάδος. Σας είπα ότι το κάθε πράγμα γίνεται με τρόπο και στον χρόνο που πρέπει. Θα τα δείτε στη συνέχεια. Με την Τράπεζα Ευβοίας, στην εταιριστική. Ναι. Τι γίνεται, αυτή έκλεισε. Εμείς είχαμε πάρει ορισμένα δάνεια. Λοιπόν, και τώρα αυτοί τα έχουν δώσει σε εισπρακτικές εταιρείες. Επειδή και αυτή έχει πάρει από ό,τι θυμάμαι την κατάσταση, ακολουθάμε την ίδια διαδικασία. Δεν μπορεί να τα ζητάει την ώρα κατά την οποία έχει πάρει λεφτά από το ελληνικό δημόσιο. Τα τέλη κυκλοφορίας, φέτος πάρα πολύ καλή ιδέα, πλήρωσαν το 1 ευρώ όπως λέει μέσα στο δοκιμαντίο. Ακούστηκε λοιπόν ότι αυτά πρόκειται να διπλασιαστούν, ότι θα μας στείλουν μέσα από την εφορία. Θέλαμε κάποια ενημέρωση αν έχετε να μας πείτε κάτι. Κοιτάξτε να δείτε, στα τέλη, όπως και τους άλλους φόρους, αρκούμαστε να τους πληρώσουμε. Καλυπτόμαστε λοιπόν με το εξώδικο των 16 σελίδων. Το πρόβλημα που έχουμε είναι ότι εάν μας σταματήσει η τροχιά θα μας γράψει. Τη διαδικασία που κάνουμε λοιπόν ζητώντας τη δήλωση, καταθέτοντας και το 1 ευρώ, την κάνουμε για να μην μπορεί να μας γράψει η τροχέα. Διότι ο νόμος λέει ότι σου κόβει η κλίση αν δεν έχεις πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας. Δεν υπάρχει που να λέει, νόμος που να λέει ότι σου κόβει η κλίση εάν έχεις δώσει έναντι των τελών. Άρα λοιπόν, αν θα μας σταματήσει ο νόμος και μας πει ότι θα σε γράψω γιατί δεν έχεις πληρώσει τέλη κυκλοφορίας, του δείχνουμε το συγκεκριμένο και του λέμε ότι αν αιτιολογία γράψει επάνω ότι δεν έχω πληρώσει τέλη κυκλοφορία, κάνεις ψευδή δήλωση και παράβαση καθήκοντος. Βάλε νόμο που να λέει ότι κόβεις κλήσεις σε όσους έχουν δώσει έναντι, που εδώ έχει την απόδειξη ότι η εφορία το έχει αποδεχτεί και το έχει παραλάβει έναντι των τελών κυκλοφορίας. Αν έχεις τέτοιο νόμο, κόψω μου την κλίση να την πάρω. Αν δεν έχεις, κάνεις ψευδή δήλωση και παράβαση καθήκοντος. Διάλεξε και πάρε. Μέχρι τώρα, σε όσα από τα μέλη μας έχουν σταματήσει, δεν έχουν γράψει κανέναν για το συγκεκριμένο θέμα. Το ότι τα διπλασιάζει η εφορία δεν μας απασχολεί. Δεν τα πληρώνουμε με βάση το εξώδικο των 16 σελίδων. Να συμπληρώσω κάτι πάνω σε αυτό. Είναι η μοναδική περίπτωση στην οποία οι πολίτες που για κάποιο λόγο δεχτούν κάποιο πρόστιμο για μη οφειλή φορολογικού βάρους, τιμωρούνται διπλά. Δηλαδή, σου διπλασιάζονται τα τέλη κυκλοφορίας, άρα παίρνεις κάποιο πρόστιμο στο αριθμό φορολογικού μητρώου σου και ταυτόχρονα όταν θα σε πιάσουν οι μητροχονόμοι έξω με βάση άλλο νόμο, σου επιβάλλουν ένα πρόστιμο επειδή δεν έχεις πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας, άρα τιμωρείσαι διπλά. Αυτό είναι αντισυνταγματικό και παράνομο, διότι χτυπάει πάνω στο άρθρο του Συντάγματος που ορίζει ότι όλοι οι πολίτες είναι ισότιμοι και πρέπει να αντιμετωπίζονται ισότιμα δυνάμει της νομοθεσίας
Δηλαδή για οποιαδήποτε άλλη παράβαση ή για οποιαδήποτε άλλη φορολογική παράβαση που μπορεί να κάνει κάποιο πολίτη θα χρεωθεί μία φορά κάποιο πρόστιμο, ενώ στην προκειμένη περίπτωση θα πρέπει να χρεωθεί 2 φορές. Αυτό είναι κάτι που μεθοδεύουμε μέσα από το αντίσταση τώρα να το δούμε αργότερα. Στην περίπτωση μεταβίβασης του αυτοκινήτου, η αλλαγή είναι χρήση. Εκεί σε υποχρεώνει να εξυπηρετήσει τα τελευταία χρόνια. Μπορούμε να κάνουμε κάτι. Εκεί όχι, θα πρέπει να πληρώσουμε. Αλλά αυτό που κάνουμε σε περίοδο κατοχής δεν πουλάμε, ούτε δεχόμαστε να πληρώνουμε. Ότι έχουν χρεώσει. Εάν δεν ακολουθήσει αυτό το εγώ θέλω το εμπορικό αυτοκίνητο να κάνω μονοτικό. Ναι. Δεν νομίζω να έχει πρόβλημα για την αλλαγή κρίση. Όπως ήρθαν τα τέλη πληρωμένα την τελευταία πενταετία. Στο ίδιο όνομα δεν θα μείνει. Θα στο δώσουμε κρατά. Στην αλλαγή χρήσης πρέπει να εξασφαλίσει τα τέλη πληροφορία. Η επόμενη διαδικασία τώρα είναι τι πρέπει να κάνουμε. Όποιος θέλει μπορεί να εγγραφεί μετά τη λήξη, έτσι υπάρχουν αιτήσεις που μπορεί να εγγραφεί. Θα καταγράψουμε μετά, θα συνοηθούμε για να καταγράψουμε σε ποια κατάσταση είναι ο καθένας και θα βγάλουμε το πρόγραμμα τι θα ακολουθήσουμε για τις τράπεζες, τις εφορίες και όλα τα υπόλοιπα τα οποία έχουμε. Έχουν αρχίσει και δίνουν τα τέλη κυκλοφορίας, σας στέλνουν. Δεν πληρώνουμε. Δεν πληρώνω. Πλήρωσα το ΦΠΑ και μου έδωσε και εδώ το χαρτί να πάω να πληρώσω τα τέλη κυκλοφορίας. Ένα πράγμα το οποίο ακούσαμε χθες, μας πήραν τηλέφωνο δηλαδή, είναι ότι έχουν αρχίσει και παίρνουν, έγινε από 2 εφορίες, η μία είναι της Κορίνθου, παίρνουν τηλέφωνο από την εφορία πολίτες και τους λένε δεν έχετε πληρώσει τα τέλη του 2000 και του 2001. Πρέπει να έρθετε να τα πληρώσετε. Λοιπόν, και σε απάντηση του πολίτη που λέει «Μα τα έχω πληρωμένα», εάν έχετε, λέει, την απόδειξη πληρωμής, να μας τη φέρετε. Ιδάλλως είστε υποχρεωμένοι να την πληρώσετε. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, η τακτική που ακολουθούν είναι του ό,τι αρπάξουν. Αυτό κάνουν. Λοιπόν, γιατί όποιος σε κατηγορεί πρέπει να τα αποδείξει. Πού έχει ξανακουστεί ότι αν δεν έχεις την απόδειξη δεν τα έχεις πληρώσει. Εσύ δεν λες ότι δεν τα έχουν πληρώσει, βγάλει την κατάσταση. Γιατί δεν μου τα ζήτησε τόσα χρόνια. Άρα έχουμε υποστεί ζημιά εκ βάρους. Προσθέτονται φόροι, τόκοι. Είσαι υπεύθυνος εφορία και δεν έχεις κάνει σωστά τη δουλειά σου. Και κάτι ακόμα, το οποίο θα γίνει στο αμέσως προσεχές διάστημα. Επειδή τα προηγούμενα χρόνια, αλλά και φέτος, σε ορισμένους διπλασιάσαν τα τέλη. Σε άλλους τα έχουν διπλασιάσει, σε άλλους δεν τα έχουν διπλασιάσει, σε αυτούς που έχουν δώσει 1 ευρώ. Ο διπλασιασμός είναι ακριβώς το ποσό που ήταν τα τέλη. Ήταν, ας πούμε, 250, το έχουν κάνει 500. Εδώ τι έχουμε? Έχουμε μια ευθεία κλοπή από τον εφοριακό προς εμάς. Έπρεπε να είχε διπλασιάσει το 249, το ένα το έχει πάρει. Λοιπόν, τι θα κάνουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση? Στη συγκεκριμένη εφοριακή θα πάρουμε λοιπόν από μία αγωγή από τον καθένα, θα ζητάμε 5.000 αποζημίωση για το κλέψιμο που μας κάνει. Άρα φανταστείτε για πόσα χρόνια έχουμε πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας από τα λεφτά του εφόρου. Λοιπόν, θα πρέπει, θέλουνε δεν θέλουνε, να το καταλάβουν ότι θα ακολουθούν τους νόμους. Υπήρχαν 3 κατηγορίες, υπάρχουν. Θα μπορούσαν να είχαν σταματήσει όλα αυτά που γίνονται. Οι εφοριακοί, οι δικηγόροι και οι δικαστές. Οι εφοριακοί όταν άρχισαν να εφαρμόζονται τα μνημόνια, εάν κατεβάζανε τα στυλό κάτω, δεν θα περνούσε τίποτα. Εάν σταματούσε το κράτος να εισπράττει. Κοιτάξανε την τσέπη τους, να έχουν το μισθούλι τους και αυτή τη στιγμή η μισή εφοριακή είναι σπίτι τους. Και σε λίγο και η άλλη μισή, γιατί όλα πάνε για ιδιωτικοποίηση. Δικηγόροι. Το 90% συνεργάζονται με τράπεζες και δημόσια. Όταν λοιπόν άρχισαν να καταθέτουν οι πολίτες στα πρωτόδικα δικαστήρια την αντισυνταγματικότητα του μνημονίου και άρχισαν να βγαίνουν οι πρώτες αποφάσεις υπέρ των πολιτών, ο Δικηγορικός Σύλλογος της Αθήνας έτρεξε κατευθείαν στο Συμβούλιο της Επικρατείας να λύσουν το πρόβλημα 20-30 άτομα πόσοι είναι αυτοί οι ανώτατοι δικαστές. Και μετά από ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα
και συγκεκριμένα, αν θυμάμαι καλά, 10 μέρες μετά τον διορισμό του Αντιπροέδρου του Συμβουλίου Επικρατείας σαν νομικό σύμβουλο του Παπαντρέου, το Συμβούλιο Επικρατείας έβγαλε την απόφαση ότι το μνημόνιο είναι συνταγματικό. Λοιπόν, η τρίτη κατηγορία είναι δικαστές. Αυτοί, θέλουν δεν θέλουν, θα σταματήσουν την κατάσταση με τη βοήθειά μας. Τόσο απλά.